βαρέθηκα τούτη ρουτίνα, δηλαδή δουλειά, σπίτι, να δουλεύεις για κάποιον άλλον, πληρώνεις φόρους, billings, ένα σωρό πράγματα. Γιατί ξεκίνησες το forex trading και γενικά γιατί ξεκίνησες να ασχολείσαι με επενδύσεις? Φίλε, αρχικά να σου πω, ξεκίνησα με τις επενδύσεις, ασχολήθηκα περίπου ένα χρόνο με τις επενδύσεις, αλλά ήταν κάτι που έμεινε γέννησε. Έτσι είπα να ξεκινήσω με το trading, είδα το κάπως πιο συναρπαστικό, γέμιζε με παραπάνω. Γενικά όμως ξεκίνησα και τις επενδύσεις και το trading γιατί βαρέθηκα τη ρουτίνα, δηλαδή δουλειά, σπίτι, να δουλεύεις για κάποιον άλλον, πληρώνεις φόρους, billings, ένα σωρό πράγματα, απλά και μόνο για να ζεις. Θέλω να βγάλω ένα έξτρα εισόδημα, να μπορώ και εγώ να κάνω μια ζωή διαφορετική. Και εντάξει, το trading είναι μια πόρωση για μένα, δεν έκανα το μόνο δηλαδή για το να αλλάξω τη ζωή μου, να μην πηγαίνω δουλειά. Αρέσκει μου πάρα πολύ το trading και είναι κάτι που με γεμίζει. Δεν μπορώ να ζήσω δηλαδή χωρίς το. Εν πάλι με για το που να περάσουμε να δούμε στον κόσμο είναι ότι το trading αλλάζει τον τρόπο ζωής σου, δεν είναι τα λεφτά. Συμφωνείς? Ναι, αλλάζει τον ολοκληρωτικά, αν ασχοληθείς σοβαρά με το trading, δηλαδή δεν το παίρνεις μόνο αν να βγάλω λεφτά. Πρέπει να επικεντρωθείς στα λεφτά, να επικεντρωθείς στη διαδικασία που θα μάθεις να κάνεις trading και τα λεφτά να έρθουν μετά.